Μέσα σε αυτήν τη δύσκολη οικονομική συγκυρία δημιουργούνται και νέες τάσεις στα καταστήματα, οι οποίες βρίσκουν και μεγάλη ανταπόκριση. Μία από αυτές είναι και το πρόγραμμα ανταλλαγής ρούχων. Το κατάστημα σας δίνει τη δυνατότητα λοιπόν να επιστρέψετε τα ρούχα που αγοράσατε πριν από λίγους μήνες και να τα ανταλλάξετε με καινούρια εντελώς δωρεάν. Λόγω κρίσης, η Πέννη και η Εύα δεν είχαν σκοπό να κάνουν άλλα ψώνια για αυτή τη σεζόν μέχρι τη στιγμή που έμαθαν για το πρόγραμμα ανταλλαγής ρούχων. Τα δύο κορίτσια έφεραν πίσω τα ρούχα που ψώνισαν μήνες πριν και τα αντάλλαξαν με καινούρια εντελώς δωρεάν. Πριν 3 μήνες αγόρασα 2 φορέματα και τα έφερα και πήρα ένα ζευγάρι παπούτσια, πάλι 2 φορέματα στην ίδια αξία, χωρίς να πληρώσω κάτι. Και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλό αυτό για τις γυναίκες γενικότερα που αλλάζουμε συχνά. Σε εμάς τα κορίτσια μας αρέσει να αγοράζουμε ρούχα και με την οικονομική κρίση δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα να αγοράζουμε συχνά ρούχα και είναι πάρα πολύ καλή ιδέα. Ο Χρήστος είναι στέλεχος σε μεγάλη εταιρεία και κάθε σεζόν ξοδεύει αρκετά χρήματα για την εμφάνισή του. Το κοστούμι που φοράει κοστίζει 700 ευρώ και το απέκτησε φέρνοντας απλώς πίσω αυτό που είχε αγοράσει με έκπτωση τον χειμώνα. Στη σημερινή εποχή δύσκολα κάποιος χαρίζει ρούχα, έτσι, γιατί δεν σας κρύβω ότι αυτό μου το χαρίσανε. Έφερα το παλιό και πήρα ένα καινούριο. Και σαν κίνηση θεωρώ ότι είναι κοντά σε αυτό που θέλω ο καταναλωτής, έτσι, γιατί και εγώ δύσκολα επέμβαινα κάποια χρήματα αυτή την εποχή να αγοράσω ένα νέο κοστούμι. Ακούγεται πάρα πολύ ωραίο. Άμα δουλέψει αυτό το πράγμα, ο κόσμος θα βγει περισσότερο έξω. Η ανταλλαγή παλαιότερων ρούχων με καινούρια εντελώς δωρεάν αναμένεται να τονώσει αισθητά την ψυχολογία του κόσμου, αφού σύμφωνα με τους εμπόρους ο τζίρος στα καταστήματα φέτος έπεσε έως και 50%. Στο εξής λοιπόν θα μπορείτε να αγοράζετε ένα ρούχο της αρεσκίας σας, να το απολαύσετε στην καρνταρόμπα σας για 3-4 μήνες και όταν το βαρεθείτε να το επιστρέψετε και να αποκτήσετε ένα ρούχο καινούριας κολεξιόν εντελώς δωρεάν. Οι εκτόσεις και οι προσφορές σήμερα δεν φτάνουν. Πρέπει να δώσουμε ένα επιπλέον κίνητρο στον κόσμο να βγει στα καταστήματά μας και εμείς να συντηρήσουμε τους τζίρους μας, ώστε να ξεπεράσουμε την κρίση. Καλό ακούγεται, γιατί οποιαδήποτε προσφορά μας βοηθάει να ψωνίσουμε κι εμείς, που είναι δύσκολα τα πράγματα, κατά ψέματα. Το πρόγραμμα ανταλλαγής ρούχων πραγματοποιείται σε συγκεκριμένα καταστήματα στη Γλυφάδα, το Κολονάκι, το Μαρούσι και την Κηφισιά και τα ρούχα που επιστρέφονται θα δίνονται σε ιδρύματα για φιλανθρωπικό σκοπό.